Τώρα. Από την αρχή. Ναι. Μόλις έχεις ξυπνήσει και ετοιμάζεις το πρωινό σου ανέμελι. Βούτυρο, μαρμελάδα, μέλι. Πίνεις και μια γουλιά καφέ. Αχ, απόλαυση. Πρωί-πρωί να ξυπνάς. Και εκεί που είσαι έτοιμη να απολαύσεις την σπιτική μαρμελάδα φράουλα, ξαφνικά, τσουπ, σου πέφτει το κουτάλι. Α, φοβερό, τρομερό. Τι θα κάνω τώρα? Αχ, μου ξαγάπησε. Λερώθηκε το καλό τραπεζομάντιλο της πεθεράς μου. Όμως, αγαπητές φίλες και φίλοι, τώρα βρέθηκε η λύση. Το νέο κουτάλι, ειδικό για τη μαρμελάδα. Με λαβή που στέκεται στο μπουκαλάκι. Θα μας κάνεις ευτυχισμένοι. Εσύ δεν μιλάς. Τώρα πλέον μπορείτε να απολαύσετε τη σπιτική φράουλα μαρμελάδα της πεθεράς σας, άνετα, ωραία, χωρίς να λερώσετε το τραπεζομάντιλό σας. Καλή σας όρεξη. Εσύ τι ευχαριστείς? Θα πάω εγώ τη σπιτική μαρμελάδα.